κάνετε και πώς είστε? Σήμερα θα κάνουμε μια εκπομπή για την αρχαία Θράκη και πιο συγκεκριμένα για ένα απίστευτο έβριμα που έκαναν Βούλγαροι αρχαιολόγοι. Όσοι είστε φυσικά πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε εγγραφή, χτυπήστε καμπανάκι και φυσικά πατήστε το κουμπί του like για να δείξετε στον αλγόριθμο ότι σας αρέσουν βίντεο που έχουν σχέση σχετικά με την αρχαία μας ιστορία και φυσικά και την ελληνική αρχαιολογία. Γιατί ελληνική? Γιατί το βασίλειο της Θράκης ήταν ελληνικότατο. Λοιπόν, καλησπερίζω όλους τους φίλους της θετικής ντοπαμίνης. Όπως σας είπα και στην αρχή, αν είστε πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε εγγραφή. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε και πούμε ποιο ήταν αυτό το απίστευτο έβριμα που έκαναν οι αρχαιολόγοι της Βουλγαρίας, θα πούμε δύο πράγματα για τους αρχαίους Θράκες, διότι πάρα πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει ποιοι ήταν οι αρχαίοι Θράκες. Λοιπόν, η αρχαία Θράκη ως γεωγραφικός όρος, έτσι, δεν ήταν καν ένα κράτος με τη σημερινή έννοια και δεν συμπίπτει με έναν ορισμένο λαό. Διαβάζω από το ειδήσεις.gr. Αποτελούνταν από πολλά μικρά ή μεγάλα φύλλα έθνη. Παύλα έθνη. Λοιπόν, 8 κύρια σύμφωνα με τον Ηρόδοτο και 22 σύμφωνα με τον Στράγωνα και πάνω από 70 υποδιαιρέσεις. Μπορείτε λοιπόν να καταλάβετε πόσο μεγάλο και τεράστιο ήταν αυτό το φύλλο. Εν τω μεταξύ, αυτός ο χάρτης που βλέπετε τώρα ίσως να είχε και άλλες επεκτάσεις και προς Δυσμάς αλλά και προς τον βορρά αλλά και στην Ανατολή. Εντάξει, αυτός ο χάρτης είναι μόνο ένα μικρό κομμάτι της Θράκης, 431 μέχρι 424 π.Χ. αλλά πιστέψτε με ότι οι αρχαιολόγοι είναι πάρα πολύ σίγουροι ότι η αρχαία Θράκη ήταν πραγματικά τεράστια και είχε πάρα πολλές φυλές. Το όνομα Θράκες εμφανίζεται για πρώτη φορά στον Όμηρο στην Ιλιάδα. Λοιπόν, συνεχίζω. Όπως αναφέρει η καθηγήτρια Βαλέρια Φολ, οι Θράκες είχαν αναπτυγμένες εμπορικές σχέσεις με τη Μικρά Ασία, τη Μεσόγειο, την Κεντρική και μάλιστα τη Βόρεια Ευρώπη. Άρα μπορούμε να καταλάβουμε ότι όπου υπάρχει εμπόριο υπάρχει φυσικά και απίκηση, έτσι, λογικό. Μέχρι τη Βαλτική θάλασσα έφτασαν οι εμπορικές σχέσεις που είχαν οι αρχαίοι Θράκες. Η αριστοκρατία παντρευόταν πριγκίπισσες από τα γειτονικά βασίλεια. Είναι δε χαρακτηριστικό να ξέρετε ότι οι Θράκες αποκαλούνται από τους αρχαιολόγους ως ο πολιτισμός των αριστοκρατών. Είναι κάτι που δεν το ξέρει σχεδόν κανένας. Όλοι πιστεύουν ότι οι Θράκες απλά ήταν καλοί ιππείς. Μέγα λάθος. Ήταν αριστοκράτες, ήταν βαθύτατα μοιημένοι στα αρχαία μυστήρια και πιστέψτε με, θα τα αποκαλύψουμε σε επόμενα επεισόδια. Φυσικά η Βαλέρια Φολ έχει κάνει καταπληκτική εργασία πάνω σε αυτόν τον τομέα και θα είναι μέγας βοηθός μας σε αυτό το μεγάλο ταξίδι. Οπότε, όπως σας είπα και πριν, όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή, κάντε σήμερα εγγραφή για να μην χάσετε εκείνο το βίντεο. Συνεχίζω. Αυτή η λαμπερή θρακική αριστοκρατία ήταν χαρακτηριστική ήδη από τις αρχές της 3ης χιλιετίας π.Χ. Γιατί όμως? Επειδή στο έδαφος εκείνο βρίσκονταν πολλά μεγάλα κοιτάσματα χρυσού, αργυρού και χαλκού, πληροφορίες που παίρνουμε από το παρατηρητής news.gr. Οι Θράκες είναι λαός που ζούσε σε πολύ μεγάλο έδαφος, αρχίζοντας από τον Δνήπηρο και τον Δνήστερο μέχρι τα Καρπάθια όρη και τον Ρουν του Βαρδάρη, από τη Μαύρη Θάλασσα μέχρι τις βόρειες ακτές του Αιγαίου, τα νησιά γύρω από την βορειοδυτική Μικρά Ασία, λέει η Βαλέρια Φολ. Άρα μπορείτε να καταλάβετε πόσο αχανής πρέπει να ήταν αυτή η περιοχή και φυσικά η σημερινή εικόνα της Θράκης με 3 νομούς την αδικεί πάρα πολύ. Γιατί το περισσότερο κομμάτι της αρχαίας Θράκης έχει χαθεί μέχρι και στα όρια της σημερινής Ουκρανίας. Δεν το συζητάμε καν για τη Βουλγαρία, η οποία πιάνει το μεγαλύτερο φάσμα της γεωγραφικής έκτασης της αρχαίας μας Θράκης. Το τονίζω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Οι πρώτες γραπτές μαρτυρίες για τους Θράκες, όπως έλεγα και πριν, βρίσκονται στην Ιλιάδα του Ομήρου, όπου οι Θράκες αναφέρονται σαν σύμμαχοι της Τρίας στον Τροϊκό πόλεμο τον 13ο αιώνα π.Χ.
Ο Τροικός Πόλεμος είναι ο πρώτος γνωστός ευρωπαϊκός πόλεμος όπως γνωρίζουμε. Προσέξτε όμως, γνωστός σε εμάς, γιατί δεν έχουν μείνει γραπτές μαρτυρίες. Εγώ πιστεύω ότι είχαν προηγηθεί και άλλοι πάρα πολλοί πόλεμοι. Λοιπόν, αυτός λοιπόν ο πόλεμος έγινε με στόχο καθαρά την αναδιανομή, ο Τροικός Πόλεμος, των πρώτων υλών και των αγορών, καθώς επίσης και για τον έλεγχο του Βοσπόρου και των Δαρδανελίων, περιοχών στις οποίες κατοικούσαν οι αρχαίοι Θράκες. Πάμε τώρα σήμερα στη σημερινή Βουλγαρία. Στη Βουλγαρία, τη σημερινή έτσι, οι θρακικοί τάφοι από τους οποίους ξεχωρίζουν αυτοί του Καζανλάκ και της Σφεστάρκα περιλαμβάνονται στον κατάλογο της παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Και μαντέψτε, τα μουσεία της Βουλγαρίας και άλλων χωρών πέριξ, ίσως και της Ρουμανίας, είναι γεμάτα από θρακικά αντικείμενα. Τι τυχαίο, έτσι. Όλες οι χώρες σχεδόν του πλανήτη είναι τα μουσεία τους κυριολεκτικά γεμάτα από αρχαία ελληνικά ευρήματα. Και τώρα πάμε στο εύρημα το οποίο παρουσιάστηκε αυτές τις ημέρες από τους Βούλγαρους αρχαιολόγους. Πάμε να δούμε ποιο είναι αυτό. Μια ομάδα λοιπόν αρχαιολόγων με επικεφαλής τον Βεσέλιν Ιγνάτοφ ανακάλυψε ένα ξύλινο άρμα ηλικίας 2.000 ετών το 2008, πριν από 15 χρόνια. Θα αναρωτιέστε για ποιο λόγο βγαίνει σήμερα. Ο λόγος που δεν έγινε πιο νωρίς η δημοσίευση είναι επειδή προφανώς έτρεχαν ακόμα οι αρχαιολογικές ανασκαφές. Όμως σαν είδηση είχε υπάρξει τα προηγούμενα χρόνια και στο αρχαιολογία.org, όμως δεν υπήρχε καμία έρευνα η οποία ήταν τόσο εμπεριστατωμένη όπως η σημερινή. Και γιατί το λέω αυτό? Πάμε να το δούμε. Ήταν καλυμμένο το άρμα με μπρούντζο και διακοσμημένο με σκηνές από την θρακική μυθολογία, οι οποίες όμως σκηνές δυστυχώς σήμερα είναι δυσδιάκριτες. Η ακριβής ηλικία του είναι αβέβαιη και μπορεί να είναι 1.800 ετών ή και παραπάνω το άρμα. Το 2009 ο Ιγνάτοφ και η ομάδα του βρήκαν επίσης έναν τάφο από τούβλα που περιείχε τα λείψανα ενός άνδρα ντυμένου με κάτι που φέρεται να είναι πανοπλία κοντά στο άρμα. Αυτός λοιπόν ο άνδρας θαύτηκε με πολλά αντικείμενα. Τι σας έλεγα πιο πριν? Θρακική αριστοκρατία, καμία σχέση με αυτό που βλέπουμε σήμερα. Θαύτηκε λοιπόν αυτός ο άνδρας, πολύ πιθανόν ηγεμόνας, πολεμιστής, ηγέτης, με πολλά αντικείμενα όπως χρυσά νομίσματα, χρυσά δαχτυλίδια και ένα ασημένιο κύπελο που απεικονίζει τον Έλληνα θεό Έρωτα. Προσέξτε τώρα, είναι αξιοσημείωτο ότι παρόλο που πέρασαν τόσοι κατακτητές και αυτά όλα φαίνονται, μέχρι και Οθωμανοί πέρασαν, δεν τολμούσε κανένας να πειράξει αυτούς τους τύμβους. Κανένας. Είναι απίστευτο το πόσο πολύ όλοι οι αρχαίοι λαοί, σέβονταν τους τύμβους των ηρώων και των ιδίως των νεκρών, αλλά κυρίως των ηρώων νεκρών. Εντάξει, καταπληκτικό. Λοιπόν, όπως σας έλεγα και πιο πριν λοιπόν, αυτός ο άντρας ταύτηκε με πολλά αντικείμενα, χρυσά νομίσματα, χρυσά δαχτυλίδια, ασημένιο κύπελο που απεικονίζει τον Έλληνα θεό Έρωτα. Τι λέγαμε πιο πριν? Οι Θρακιώτες ήταν καταπληκτικοί μεταλλουργοί. Από πότε? Ήδη από την 3η χιλιετία, ίσως και την 2η χιλιετία π.Χ. Εντάξει, είναι πράγματα τα οποία δεν τα έχουμε διδαχτεί. Εντάξει, βγαίνουν όμως συνεχώς στην φόρα από τους αρχαιολόγους. Βούλγαρους ναι μεν, αλλά αρχαιολόγους. Λοιπόν, δεν έχει σημασία. Ίσως αυτός ο άντρας λοιπόν να ήταν ένας ευγενής ή ίσως ακόμη και ένας ηγεμόνας που έζησε στην αρχαία Θράκη στη σημερινή Βουλγαρία. Τέτοιες ταφές αρμάτων πολλές φορές τις βρίσκουμε στην αρχαία Θράκη. Η πρακτική των ευγενών τώρα να θάβονται κοντά σε άρματα φαίνεται ότι ξεκίνησε στην αρχαία Θράκη και όχι η Βουλγαρία, όπως έλεγε εσφαλμένα το άρθρο, γιατί την ώρα που το διάβαζα έγραφε φαίνεται ότι ξεκίνησε στη Βουλγαρία. Στη Βουλγαρία δεν ξεκίνησε τίποτα. Οι Βούλγαροι είναι λαός Σλάβων, ο οποίος κατέβηκε από τη σημερινή Ρωσία και την Ασία και τις στέπες τουλάχιστον το 500-600 μετά Χριστόν. Οπότε μιλάμε για
για χιλιάδες χρόνια διαφοράς. Άρα το άρθρο για μένα προσωπικά κάνει λάθος που αναφέρει ότι ξεκίνησε από την Βουλγαρία. Δεν ξεκίνησε από τη Βουλγαρία. Γεωγραφικά με τα σημερινά δεδομένα, ναι, με τα σημερινά. Όμως ξεκίνησε, το σωστό είναι, από την αρχαία Θράκη. Πότε? Πριν από περίπου 2.500 χρόνια και βάλε ξεκίνησε αυτή η πρακτική. Εγώ πιστεύω ότι ίσως να έφτανε μέχρι και στο 1500, ίσως και 1000 π.Χ. Σε αντίθεση με τον Ιγνάτοφ, ο οποίος λέει ότι ξεκίνησε γύρω στο 500 π.Χ. Εγώ διαφωνώ, γιατί αν λάβουμε υπόψη μας την υπολατρεία, Ι2Π, την υπολατρεία, η οποία υπήρχε και φαίνεται ήδη από την Ηλιάδα, μπορούμε να συμπεράνουμε πάρα πολύ εύκολα ότι τέτοια ταφικά έθιμα πρέπει να τα είχαν οι Θράκες χιλιάδες χρόνια πριν από την εποχή μας. Τώρα, να πούμε επίσης ότι αυτή η πρακτική συνεχίστηκε και παρέμεινε και ήταν ιδιαίτερα δημοφιλής και την εποχή της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Και τώρα, για ποιο λόγο έθαβαν τους ευγενείς τους μαζί με τα άλογά τους? Είναι κάτι το οποίο πάρα πολλοί είχαν αυτήν την απορία, έτσι. Για ποιο λόγο δηλαδή οι ευγενείς θάβονταν μαζί με τα άλογά τους? Πάμε να το δούμε. Αν και οι κάτοικοι ορισμένων άλλων περιοχών της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας έθαβαν μερικές φορές τους ευγενείς τους κοντά σε άρματα, αυτή η πρακτική όμως ήταν μακράν η πιο δημοφιλής και μακροχρόνια στη Θράκη. Άρα λοιπόν ξεκίνησε από τους αρχαίους Θρακιώτες αυτή η πρακτική του να θάβονται οι ευγενείς μαζί με τα άλογά τους, και όχι μόνο. Σε όλες τις περιπτώσεις τα άρματα αντιπροσωπεύουν κύρος, δύναμη και εξουσία. Γράφει πολύ σωστά, πιστεύω, στο σημείο αυτό ο Ιγνάτοφ, σημειώνοντας πως τα άρματα προορίζονταν πιθανώς να χρησιμοποιηθούν από τον νεκρό στην μεταθάνατον ζωή. Άρα λοιπόν, ποιος ο λόγος? Πάρα πολύ απλό. Πιστεύανε ότι ο νεκρός παίρνει στην ουσία μαζί του στον θάνατο, άρα και στην επόμενη ζωή, γιατί οι Θράκες πιστεύανε ότι συνέχιζες από αυτήν τη ζωή στην επόμενη με ό,τι έπαιρνες μαζί σου στον τάφο σου. Εντάξει, και πολλές φορές θάβονταν και οι γυναίκες τους μαζί τους, γιατί οι Θράκες ήταν πολυγαμικοί. Μπορούσαν να έχουν μέχρι και 5 γυναίκες, και κάποιος ο οποίος συντηρούσε λιγότερες έλαχε κατώτερης αποδοχής από την κοινωνία της τότε Θράκης. Για να καταλάβετε πόσο μεγάλη διαφορά έχει η τότε κοινωνία και εποχή με την σημερινή. Λοιπόν, επίσης μαζί εκτός από τα άλογα έθαβαν ό,τι μπορείτε να φανταστείτε: χήρους, σκύλους, πρόβατα, ελάφια, τα οποία πολλές φορές τα αφιέρναν στους θεούς και παράλληλα έκαναν φυσικά και πάρα πολλές σπονδές. Τώρα, τα δε άλογα που θάβονταν μαζί τους, έτσι, το πιο πιθανό είναι να τα θανάτωναν πριν τα θάψουν μαζί με τους ηγεμόνες, εντάξει. Και μερικές φορές φυσικά τα ίδια τα άρματα τα διέλυαν ή τα θρημάτιζαν πριν θάψουν τους ηγεμόνες τους, γράφει ο Ιγνάτοφ. Λοιπόν, δεν ξέρω αν την είχατε δει την εικόνα χαρακτηριστική, αυτή εδώ είναι, έπαιξε και πιο πριν. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι, παιδιά. Πιο πάνω φαίνονται και σκελετοί φυσικά των αλόγων. Υπάρχουν και άλλες πολλές φωτογραφίες οι οποίες υπάρχουν στο διαδίκτυο από τις εν λόγω ανασκαφές. Είναι πάρα πολύ καταπληκτικό το έβριμα, και φυσικά πιστέψτε με, υπάρχει ακόμα ένα έβριμα το οποίο θα το ανεβάσω τις επόμενες ημέρες, πολύ πιθανόν, ή το επόμενο διάστημα, το οποίο θα σας αφήσει άφωνους. Ο φίλος μου ο Νίκος, με τον οποίο μιλάμε συνεχώς, ξέρει πάρα πολύ καλά σε τι αναφέρομαι. Αναφέρομαι φυσικά στις τεράστιες γνώσεις που είχαν οι Θρακιώτες, και αναφέρομαι φυσικά και στην ιατρική και στην αστρονομία και στα μυστήρια, τα οποία τα έχουν θάψει όλα κάποιοι και έχουν υποτιμήσει πάρα πολύ την αξία της αρχαίας Θράκης για να ανεβάσουν κάποιους άλλους. Αλλά
Όπως ξέρετε, ο θετικός δεν χαρίζει κανέναν και όλες οι γνώσεις αυτές οι οποίες υπήρχαν θα βγουν στο φως και θα δημοσιευτούν τις επόμενες ημέρες. Γι' αυτό, όσοι ενδιαφέρεστε για τέτοιου είδους πληροφορίες, κάντε σήμερα εγγραφή στο κανάλι, χτυπήστε το καμπανάκι και φυσικά κάντε like στη σημερινή εκπομπή για να γνωρίζει ο αλγόριθμος τι να σας προτείνει. Τώρα, πριν κλείσω, να προτείνω βιντεάκια για τη συνέχεια. Το πρώτο θα σοκάρει η μούμια για την, θα σοκάρει η αλήθεια, για την μούμια των Μυκηνών. Βλέπετε, τα λέω όλα απ' έξω. Λοιπόν, αυτό είναι το νούμερο 1, το οποίο σας το προτείνω ανεπιφύλακτα. Το νούμερο 2 φυσικά είναι η προφητεία του τρισμέγιστου Ερμή για το μέλλον του κόσμου. Ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο που το αγάπησε το κοινό της θετικής ντοπαμίνης. Και φυσικά το τρίτο, τα ερωτήματα που ισοπεδώνουν την Ανάσταση του Ιησού. Είναι ένα βίντεο το οποίο έχει κάνει μέχρι στιγμής 92.000 προβολές, γιατί ο κόσμος κατάλαβε πάρα πολύ καλά ότι η ιστορία πρέπει να ξαναγραφτεί. Επαναλαμβάνω, η ιστορία πρέπει να ξαναγραφτεί από ανθρώπους οι οποίοι την γνωρίζουν, όχι από ανθρώπους οι οποίοι κερδίζουν. Αυτά από μένα. Καλό βράδυ σε όλους. Τα λέμε αύριο. Να είστε καλά. Γεια σας.